Με την ευκαιρία να μιλήσουμε και με τον Γιώργο τον Τζαβάρα. Πάμε τώρα στο Βασίλη τον Μελάκο, ο οποίος είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Δεν ξέρω αν είναι στην Αθήνα ακόμα ο κύριος Μελάκος ή αν επιστρέφει ή αν περιμένει να συναντηθεί με τους πολιτικούς αρχηγούς. Καλησπέρα κύριε Μελάκο. Καλησπέρα κύριε Στεργιόπουλε. Βρίσκεστε στο δρόμο της επιστροφής, είστε στην Αθήνα ακόμη, πού είστε? Όλοι ξεκίνησα από Αθήνα. Ξεκινήσατε από Αθήνα λοιπόν. Εφόσον λοιπόν τα παρακολουθήσαμε όλα αυτά που έγιναν έξω από το Μαξίμου, τι έχετε συζητήσει εσείς που είστε απ' έξω ακόμη και δεν ξέρετε τι γίνεται μέσα για το τι θα κάνετε? Εμείς συνεχίζουμε και κλιμακώνουμε γιατί λυπούμε πραγματικά για τη στάση της κυβέρνησης. Ήταν ένα στημένο φιάσκο η όλη ιστορία, κύριε Στεργιόπουλε. Φιάσκο το λέτε, έτσι? Ναι, καθαρά φιάσκο. Ο μόνος που μπόρεσε για να μπει μέσα από μεριά πανελλαδικού ήταν ο πρώτος ξάδερφος της κυρίας Γεροβασίλη από την Άρτα. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θέλω να μου πείτε καταρχήν, να μην βιαζόμαστε για να δούμε τι θα βγει και από την πρώτη συνάντηση αυτή. Γιατί η πόρτα δεν άνοιξε, εκτός και αν έχετε πληροφορίες. Όχι, όχι, η πόρτα δεν έχει ανοίξει ακόμα. Είναι αλήθεια λοιπόν ότι έγινε επιλογή των ανθρώπων που θα μπουν μέσα? Κύριε Στεργιόπουλε, χθες το βράδυ κάτσαμε στο Πανελλαδικό. Βγάλαμε μια οχταμιλής επιτροπή και ήμουν και εγώ μέσα να δούμε τον Πρωθυπουργό. Την πήρε όργανό μας και την πήγε στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Μία η ώρα τη νύχτα την αλλάξανε και την κάνανε πενταμιλής. Άντε να υποχωρήσουμε τρία άτομα. 8 η ώρα το πρωί την ξαναλλάξανε, την κάνανε τετραμιλής. Άντε πάλι να βρούμε μια άκρη. Και μόλις πάμε έξω από το Μαξίμου, μας λένε θα βάλουμε τα άτομα που θέλουμε εμείς. Ποιος σας το είπε αυτό? Το γραφείο τύπου του Πρωθυπουργού. Συγγνώμη τώρα, γιατί αυτά που λέτε είναι σοβαρά. Κατά τη διάρκεια δηλαδή της προηγούμενης ημέρας ήταν σύμφωνοι στο Μαξίμου να πάτε στην αρχή 8, μετά 5 και μετά 4. Ήταν με πρώτα 5, το κάναμε 8, το δεχτήκανε. Και μετά από εκεί και πέρα άρχισε. Ναι, λέω όχι, κατεβαίνουμε. Συμφώνησαν 8, το αλλάξανε, το πήγαν 5, 4 και στο τέλος κανένας. Καθ' όλη τη διάρκεια δηλαδή αυτής της διαδικασίας συμφωνούσανε μέχρι να φτάσετε έξω από το Μαξίμου? Ναι, συμφωνούσανε. Συμφωνούσανε λοιπόν. Και τι δικαιολογία σας είπαν όταν σας είδαν έξω από το Μαξίμου? Ότι είστε πολύ. Ένα χαρτάκι εκεί στον υπεύθυνο ασφαλείας του Μαξίμου. Από το Πανελλαδικό θα περάσουν αυτά τα 5 άτομα τα οποία είχαν επιλέξει αυτοί. Δηλαδή εσείς λέτε ότι αυτοί που μπήκαν και συνάντησαν και συζητούν μέχρι αυτή την ώρα με τον Πρωθυπουργό ήταν από προεπιλογή Μαξίμου? Αυτοί που μπήκαν μέσα είναι τον μπλόκο των Τεμπών, ναι, και τον μπλόκο του Ισθμού και όσα μπλόκα πρόσκονται στα Τέμπη, κανένα άλλο μπλόκο. Μάλιστα. Εσείς πιστεύετε ξέρω, ότι έγινε... Πιστεύετε ότι έγινε επιλογή? Μια κουβέντα θα σου πω. Εγώ ξέρω ότι στο σπίτι μου καλό ποιον θέλω εγώ. Αυτό έγινε και με εμάς. Καλό είναι αυτό που είπατε. Καλό είναι αυτό που είπατε, μόνο που εδώ μιλάμε για μια εκλεγμένη κυβέρνηση, έτσι. Οι Έλληνες πολίτες την εξέλεξαν. Το σπίτι ο καθένας το δικό του το φτιάχνει μόνος του. Που δυστυχώς το απορρίψανε. Λοιπόν, θα το δούμε αυτό όταν ανοίξει η πόρτα από το Μαξίμου. Τι κάνετε εσείς από εδώ και πέρα, πείτε μας. Εμείς προσωπικά, οι συνάδελφοί μου, οι άλλοι, εγώ για λόγους που κάτι θέματα στον μπλόκο να κλείσω πάλι απόψε, έφυγα, θα πάνε να επισκεφθούν τα πολιτικά γραφεία. Εμείς ενδυναμώνουμε τον αγώνα, δεν κάνουμε πίσω, δεν θα πουλήσουμε αυτόν τον αγώνα για καταρχήν, καμία κυρία Γεροβασίλη. Καταρχήν κύριε Μελακό, είδατε άλλους πολιτικούς στην Αθήνα? Τώρα πάνε οι συνάδελφοί μου να επισκεφθούν τα πολιτικά γραφεία. 5 η ώρα έχουμε ραντεβού με τον κύριο Μητσοτάκη και 7.30 με την κυρία Φόφη Γεννηματά. Μάλιστα, ωραία. Ακόμα λοιπόν δεν έχει γίνει αυτή η συνάντηση για να έχουμε αποτελέσματα. Γυρνάτε πίσω. Με τι σκεπτικό και τι στρατηγική αυτή τη στιγμή? Κλείνουμε πάλι 6 ώρα τον πράγμα και συνεχίζουμε. Κλείνουμε τη διασταύρωση, εννοείται, στο μπράλο εντελώς. Εντελώς, είμαι ξεκάθαρος. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Ωραία. Είστε απολύτως κατανοητός και επειδή δεν έχουμε και πληροφορίες από το τι έχει γίνει στη σύσκεψη με τον Πρωθυπουργό, μένουμε εδώ και τα λέμε...
ξανά αν χρειαστεί και το βράδυ στο δελτίο ειδήσεων με τον Γιάννη Βούτσινο στις 8.30. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Μελάκο. Ευχαριστώ πολύ. Όλα αυτά τα οποία ζήσαμε σήμερα όμως.